Πάμε στη σύνδεσή μας με τον Χρήστο Τσιγουρή και τον Στέφανο Σίσκο. Καλό μεσημέρι. Φαίνεται πως η Θεοδώρα Τζάκρη, Χρήστο, θα είναι καταλήκτης των εξελίξεων, αλλά όχι ακόμα. Ο ΣΥΡΙΖΑ, την ώρα που μιλάμε, μετρά με αγωνία αυτούς που φεύγουν με δόσεις. Πράγματι, καταλαβαίνει κανείς ότι είναι οριακός ο αριθμός των βουλευτών. Μια ανάσα από την απώλεια του ρόλου της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Η κυρία Τζάκρη σήμερα μίλησε καθαρά. Είπε ότι παραμένει στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ μέχρι να φύγει και πότε θα φύγει, όταν ο κύριος Κασελάκης συγκροτήσει αυτό τον πολιτικό φορέα. Αντιλαμβάνεται κανείς ότι υπάρχουν συνεννοήσεις μεταξύ των βουλευτών. Δηλαδή, δηλώνουν έως τώρα και όσοι ανεξαρτοποιήθηκαν ότι δεν θα μπουν σε κάποια κοινοβουλευτική ομάδα, αλλά παράλληλα παραμένουν πολύ κοντά στο Στέφανο Κασελάκη. Ο κύριος Γαβρίλος παραμένει μέχρι νεοτέρας. Νομίζω ότι η κυρία Τζάκρη είναι σε πιο προωθημένη θέση. Ενώ αναμένουμε και τον κύριο Σαρακιώτη ενδεχομένως το επόμενο διάστημα να παραδώσει καθήκοντα κοινοβουλευτικού εκπροσώπου, τουλάχιστον μέχρι αργά χτες βράδυ ήταν σε μια τέτοια διάθεση. Όπως και την κυρία Πούλου. Η κυρία Πούλου έχει ήδη γνωστοποιήσει ότι δεν θέλει, έχει αφήσει τα καθήκοντα τόσο του τομεάρχου εσωτερικών όσο και του συντονιστή επιτροπών κοινοβουλευτικού έργου. Μιλάμε είναι για μια λευκή απεργία, Χρήστο. Είναι κινούμενη άμμος, ναι. Μένουν μέχρι να φύγουν κάποιοι, είναι μια κινούμενη άμμος. Θα σου έλεγα ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν ισχυροί κραδασμοί. Καταλαβαίνεις ότι υπάρχει και μια μεταβατική, ας το πούμε έτσι. Γιατί ο κύριος Παπάς θα είναι πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας μέχρι να βγει ο νέος αρχηγός, όπως όλα δείχνουν. Πάντως είναι οριακές οι στιγμές. Είναι κρίσιμο θέμα των δύο βουλευτών επικρατείας. Τηρούν σιγή ηχθείως έως τώρα. Ο κύριος Αποστολάκης σταθμίζει τις αποφάσεις του, όπως καταλαβαίνω από συνομιλητές του. Η κυρία Κρήτα δεν έχει τοποθετηθεί επισήμως. Είναι τα πράγματα αυτή τη στιγμή πάρα πολύ οριακά. Με από την Κουμουνδούρου, Χρήστο, να στέλνει το μήνυμα στους βουλευτές αυτούς να το ξανασκεφτούν, γιατί η εκτίμηση είναι ότι το κόμμα Κασελάκη δεν έχει μέλλον. Υπάρχουν απανωτές παροτρύνσεις στις κλειστές ομάδες ενημέρωσης που έχουν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης οι βουλευτές. Από τους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ προς όσους έχουν τάσεις φυγής να το σκεφτούν δεύτερη και τρίτη φορά και να παραμείνουν, να μην πάρουν εύκολα απόφαση. Και βέβαια παράλληλα υπάρχει και αυτή η δικαστική διάσταση, η διάσταση των αποκαλύψεων που θα στείλει μετά την πολιτική γραμματεία ενδεχομένως αύριο ΣΥΡΙΖΑ στη δικαιοσύνη, που ουσιαστικά τι λέει, πιέζει τους βουλευτές λέγοντάς τους ότι αύριο ένα κόμμα Κασελάκη μπορεί να μην έχει μέλλον αν υπάρξουν δικαστικές περιπέτειες, συνεπώς μην έχετε εμπιστοσύνη, μην επενδύετε πολιτικά, και την ίδια ώρα επιχειρούν να τους κρατήσουν, όπως σας είπα, με κάθε μέσο εντός κοινοβουλευτικής ομάδας ή και να ναρκοθετήσουν την όποια πολιτική πορεία, περαιτέρω πολιτική πορεία του κόμματος Κασελάκη. Βέβαια, συνεχίζεται η μάχη για τα όσα έγιναν στο συνέδριο. Mm-hmm. Ακούσαμε τον Παύλο Πολάκη το πρωί να λέει ότι τα πράγματα δεν είναι όπως τα παρουσίασε η πλευρά Κασελάκη. Η πλευρά Κασελάκη δίνει στοιχεία συνέδρων που έχουν λάβει το SMS, αλλά δεν έχουν λάβει το link. Μια διαδικασία που, εν πάση περιπτώσει, την καταγγέλει ως τιμένη. Πριν από λίγο, ΣΥΡΙΖΑ έδωσε στη δημοσιότητα 11 περιπτώσεις με τις οποίες επιχειρεί να αποδομήσει την κριτική που δέχεται για το συνέδριο. Λέει, για παράδειγμα, ότι σε πολλές οργανώσεις μελών ψήφισαν άτομα εκτός καταλόγου, ήρθαν πρακτικά εκλογών από περιοχές που δεν έγιναν εκλογές. Συνεχίζεται αυτή η αντιπαράθεση. Νομίζω όμως ότι το συνέδριο έχει κλείσει την αυλαία της εκλογές για τον νέο και πρόεδρο. Βέβαια έχει τελειώσει και ο ΣΥΡΙΖΑ ως ενιαίο κόμμα, έτσι τουλάχιστον όπως ήταν μέχρι την Παρασκευή τυπικά. Και σε βαρύ κλίμα το συνέδριο, οι εκλογές για τον νέο πρόεδρο. Έρχονται οι εκλογές, Λίνα. Αυτή την ώρα συζητούν οι υποψήφοι πρόεδροι για τη διεξαγωγή μιας τηλεμαχίας. Ενός debate. Ακούσαμε τον Παύλο Πολάκη να το λέει το πρωί. Μία από τις ημερομηνίες είναι η Δευτέρα. Η ερχόμενη Δευτέρα 18 του μηνός θα οριστικοποιηθεί και εδώ είμαστε στο κεντρικό δελτίο να δώσουμε περισσότερες λεπτομέρειες. Μάλιστα. Λοιπόν, είμαστε ένα βήμα πριν τη δημιουργία νέου τοπίου στη Βουλή.